Μπορεί να υπάρχουν και άνθρωποι, μπορεί να υπάρξεις και μέσα σε αυτές τις βρωμερές καταστάσεις των συστημάτων και να επιζήσεις χωρίς να το βάλεις κάτω. Να το καταλάβουν και οι νέοι. Μην ψωνίζεσαι ρε. Ξύπνα. Να πεις είσαι σε ποιο κόμμα, σε κανένα. Τα ίδια καθήκια είναι όλοι. Δεν ενδιαφέρονται για εσάς. Και πώς θα κυβερνηθούμε όμως? Δεν θα κυβερνηθείτε και καλά να πάθετε γιατί τους βγάζετε. Ναι. Εγώ δεν τους βγάζω. Μια ζωή δεν ψηφίζω. Και πώς θα κυβερνηθείτε? Δεν τους βγάζω εγώ. Εσείς φταίτε και πληρώστε τα. Μη μου κλαίγεστε. Και τα κόμματά τους νοιάζονται για σας βρε. Και οι κυβερνήσεις τους νοιαστήκανε ποτέ για σας. Και οι υπουργοί τους ένα μήνα μετά που γίνανε υπουργοί δεν παχαίνουν σαν γουρούνια. Τους έχετε δει. Από τα πολλά γεύματα, συμπόσια, αεροπλάνα και αυτά που λέω μοιάζουν κουκουέδικα. Και οι κουκουέδες δεν την έχουν βολέψει οι αρχηγοί τους. Δεν είμαι λοιπόν κουκουές αφού λέω τέτοια. Είσαι τρελός. Δεν είμαι καθόλου τρελός. Είμαι ό,τι είστε κι εσείς. Λέω όμως ένα πράγμα. Ποιος τους βγάζει? Εμείς. Εγώ όμως όχι. Εγώ δεν ψηφίζω. Όπως Συγγνώμη, δεν ψηφίζετε? Αρνιέμαι να ψηφίσω. Εγώ δεν είμαι κορόιδο να νομίσω. Δεν έχετε συνέπειες με τον νόμο που δεν ψηφίζετε? Τον γράφω στα παλιά μου τα παπούτσια τον νόμο εγώ. Καθόλου. Τον νόμο ο οποίος θέλει να με κοροϊδέψει και να μου πει πρώτον που είναι νόμος ανελεύθερος. Θα με υποχρεώσεις να ψηφίζω. Γιατί ρε τον κάνατε τον νόμο το 52? Γιατί τρέματε την αποχή του κόσμου. Την τρέματε. Γιατί η αποχή που μας ανοίξαν τους φακέλους των αποχητών, εγώ δεν είμαι κομμουνιστής, δεν είμαι ποτέ μου. Τους θεωρώ βλάκες. Αλλά φάκελο μου ανοίξατε και εμένα και δεν ψήφισα το 45. Γιατί μας ανοίξατε φακέλους? Γιατί η αποχή δεν ήταν η 9,3 που την έβγαλε η δεξιά του αίματος που τη λέω εγώ. Ήταν 34%. Αλλά βέβαια η αριστερά στις εκλογές 46 πήγε και ψήφισε. Γιατί πίστευε ότι πια εάν ψηφίσει να μην έρθει ο βασιλιάς, δεν θα ερχόταν ο βασιλιάς. Και δεν μου λες χειρότερος ήταν ο βασιλιάς από τον Σαρτζετάκη ή καλύτερος ο Σαρτζετάκης από τον Καραμανλέα? Ποιο Καραμανλέα? Με τον αδελφό των Βραχοδών? Την ξέρετε τη Φιλοθέη? Ρε εσείς τους βγάζετε. Εσείς μου κλαίτε μετά. Εγώ όχι. Δηλαδή... Είναι η ίδια κουβέντα με αυτή που μου κάνανε τα παιδιά, εσείς στρατιώτες, εδώ στο Τζοπάνι απάνω. Γιατί κουβεντιάζαμε μεταξύ μας. Ήμασταν τόσο απελπισμένοι, δεν μας ένοιαζε. Γιατί ξέρουμε κανένας δεν να χαφιεδεί στον άλλον. Πιας πάνω να το πεις ρε. Και μου λέγανε ρε Ρένο, δεν ρίχνεις. Άμα το κάνανε όλοι. Και εγώ έλεγα, όλοι? Ναι όλοι. Όλοι? Και τότε καταλαβαίνανε. Δηλαδή εμείς. Οι μισοί δηλαδή. Εμείς. Αφού δεν είναι όλοι και είστε οι μισοί, εγώ δεν είμαι ούτε με τους μισούς. Εγώ δεν ρίχνω. Εσείς ψηφίζετε. Καλά κάνετε, δεν σας λέω. Αποφασίσας. Εγώ όχι. Μη μου κλαίγεστε όμως. Την ώρα που προσέξτε, θα κλαίγεστε. Που η κυβέρνηση αυτή έκανε αυτό το κακό, δεν φρόντισε τίποτε. Που εγώ ήμουνα μαζί της και εγώ να κόψω το χέρι μου. Αν μου το πείτε εμένα, οι άλλοι μεν, τάχα δημοσιογράφοι, κανάλια, θα σας πούν μπράβο, αν είστε με το μέρος τους. Θα σας βρίσουν, αν είστε εναντίοι. Εγώ θα σας πω το εξής, το οποίο είναι εναντίον όλων σας. Δεν είναι εναντίον, είναι υπέρ σας. Ψήφισες. Μη μου κλαις. Μην αυτοσυγχωριέσαι. Εις βάλ το χέρι σου στο κακό που πληρώνεις. Πά να βρεις τη δύναμη να απαντήσεις σωστά. Τι ψηφίζεις μωρέ? Ποια είναι η λύση? Πόσοι είναι οι ψηφοφόροι? Θα τη βρούμε, θα δούμε. Πόσοι είναι οι ψηφοφόροι? 6 εκατομμύρια. Είσαι λοιπόν δια 6 εκατομμύρια δύναμης, μηδαμινή δηλαδή, να καθορίσεις τη μοίρα σου. Το μέλλον σου. Στα σοβαρά ρε το δέχεσαι? Αυτό είσαι μωρέ μονάχα? Γιατί εγώ με συγχωρείς. Εγώ ο Ρένος, με αυτή τη ζωή που έχω, με τα βιβλία που έγραψα, 30 βιβλία ξέρω εγώ, ό,τι θέλεις, με την ανθολογία άλλους 7 τόμους, με αυτό, με όλα. Με όσες βρισιές μου δώσανε και τούτοι και εκείνοι. Κουμούνι για τους μεν, φασίστας για τους άλλους. Να και οι άλλοι ρε. Εγώ είμαι ρε κουμούνι ή φασίστας. Πρόσεχε.
Αλήθεια η γνώμη σου είναι μονάχα το ένδια 6 εκατομμύρια? Η δύναμή σου να προσδιορίσει τη μοίρα σου είναι αυτή η αμεληταία ποσότητα? Ρε τόσο κοροϊδό είσαι? Εγώ η δικιά μου είναι ένδια 6 εκατομμύρια. Τι λες ρε? Αν εγώ αρχίσω να μιλάω θα μαζευτούν 100.000 άνθρωποι. Θα τους πάω όπου θέλω. Εγώ λοιπόν δεν είμαι κορόιδο να σου δώσω ούτε ένδια 6 εκατομμύρια που να είναι ναι σε σένα ή σε σένα ή σε σένα, διότι είσαι το ο λιγότερον κακόν. Δεν μου λες υπάρχει ο λιγότερος σκατό? Γιατί είτε είναι ευκύλιο είτε είναι δυσκύλιο, είναι σκατό. Δεν είναι φαΐ. Τι θα πει ο λιγότερον κακόν? Λοιπόν, βεβαίως απορεί και γυρεύει ποια είναι η αντιπρόταση. Δεν έχω αντίρρηση, αλλά πρώτα να δούμε ποια είναι η πρόταση που κρατάει 20.000 χρόνια στην ιστορία του κόσμου. Μα με την αρχή του ο λιγότερον κακού σας ψωνίζουνε πάντοτε. Ήρθε κανείς ποτέ να πει εγώ είμαι ο Χίτλερ, εγώ είμαι το κακό και σου γυρεύω την ψήφο? Όχι βέβαια. Όλοι είπαν ότι είναι το καλό. Όταν του είπε δεν είσαι και τόσο καλό, είπε τέλος πάντων όχι και τόσο κακό όσο ο άλλος. Να η λογική, την οποία συνεχίζετε και σήμερα και την πληρώνετε και μετά μου κλαίτε και δικαίως κλαίτε. Αλλά ποιος φταίει? Δεν λέω ότι φταίτε μόνον εσείς, εγώ δεν λέω άδικο, αλλά φταίτε και εσείς. Και εσείς. Λοιπόν, όσο πιο τίμοι είστε, τόσο πιο περισσότερο πρέπει να τα βάζετε με τον εαυτό σας. Μη μου αυτοσυγχωριέστε. Αν δεν τους κάνετε να νιώσουν όλους ότι ναι, από εκεί τώρα τόσο, τώρα παραπάνω, τώρα παραπάνω. Τρέμουν τα πόδια τους. Εγώ σας βεβαιώνω, εγώ είμαι από μέσα και τους ξέρω. Εγώ είμαι στο μηχανοστάσιο, εσείς είστε από έξω. Αλλά κανείς δεν σας τα λέει έτσι. Εγώ είμαι δημοσιογράφος από το 46. Ένας είμαι, ο Ρένος λέει. Όλοι το λένε. Αυτός ο τρελός τα λέει έτσι. Ναι, καλά. Λοιπόν, σας λέω, τρέμουν τα πόδια τους. Όταν κάτσεις εδώ που δεν έχεις τι να κάνεις χειμώνας και στείλεις ένα γράμμα στην κολοεφημερίδα σου, η οποία την τσάκωσες να λέει μια βρωμιά, τώρα μια μασκαροσύνη, και αρχίζεις να βρίζεις και να λες εγώ που είμαι συνταξιούχος σου λέω ότι σε μασκαράς εσύ διότι δεν είναι έτσι, είναι έτσι. Αλλά να του λες αλήθεια. Έτσι. Τρέμουνε τα πόδια τους επί εβδομάδες από τον αρχιδιευθυντή και αρχιδιοκτήτη ως τον τελευταίο κλητήρα. Εγώ στο λέω, εγώ είμαι δημοσιογράφος, ξέρω από μέσα. Να στέλνω τι είδες στην τηλεόραση, αυτή την ατιμία, αυτή την ψευτιά, αυτό και τα λοιπά, αυτό το κοροϊδιλίκι. Πιάσε και γράψε. Πήγαινε αγόρασε μια παλιά τηλεόραση χαλασμένη στα Γιάννενα, δώσε 3 χιλιάρικα, σπάς το γυαλί και κάνει την πακέτο και στείλει στο γενικό διευθυντή του καναλιού τάδε. Με το όνομα σπάρτο ρε, δεν μπορώ να σου σπάσω τιμούρι, σου σπάω το δικό μου γυαλί, αυτό δεν μπορώ να σπάσω το δικό σου. Να δείτε πως θα αρχίσουν να τρέμουνε. Αν αυτό το κάνει 1, 2, 3, 4, τώρα, αύριο, να σου πω εγώ πως θα τρέμουνε. Εγώ που λέω αυτά, καταλαβαίνεις πόσους εχθρούς θα έχω. Και τι μου κάνανε ρε. Νομίζω ότι έχω εκατομμύρια. Τι μου κάνανε. Ξέρουν ένα πράγμα μας. Αυτός δεν κάνει πίσω. Λοιπόν έκανε και η Χούντα πίσω. Σε μένα μπροστά. Σου λέει άστον τον τρελό τώρα. Αυτός δεν ανήκει πουθενά. Άστον ο τρελός πρέπει να το σκοτώσεις για να το σταματήσεις. Λέει τώρα δεν να σκοτώσουμε, θα γίνει θόρυβος. Κάνει την παλαβή. Την παλαβή κάνανε. Οι τάχα παλικαράδες της Χούντας. Την παλαβή μωρέ. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Ο καθένας, η απάντηση που έχω να σου δώσω είναι ο καθένας από εσάς να κοιτάξει, να σκέφτεται σαν πρόσωπο. Ο καθένας μπορεί να το προσπαθήσει και να προσπαθήσει να κάνει στον ανώτατο βαθμό που μπορεί. Δεν λέω ότι μπορεί να γίνεις Θεός, άγγελος, αρχάγγελος Μιχαήλ. Εντάξει, όσο μπορείς. Αλλά όσο μπορείς, όχι παρακάτω, όσο μπορείς εκείνο που νομίζεις σωστό, άμεσα. Και να μην το πολιτικοποιείς. Να μην δεχτείς να το κάνεις είδος ψήφου. Διότι μόλις το πολιτικοποιείς και το κάνεις είδος ψήφου, χάλασε, προδόθηκε, έγινε αλυσβερήση. Ας πούμε δουλεύει σε μια δουλειά, μην το συνδικαλιστικοποιείς, γιατί ο συνδικαλιστής πάει για έργα το πατέρας, πάει για να βγει βουλευτής, δεν βλάκα, δεν θα σου λύσει το πρόβλημα, βλάκα. Πρόσκαιρα νομίζεις ότι θα πετύχεις. Δεν έχεις άλλη δύναμη, αφού είσαι φτωχός, δεν έχεις άλλη δύναμη από τον εαυτό σου και την αξία σου. Κοίταξε να γίνεις άξιος.
αν είσαι νέος, και κοίταξε να μην το βάζεις κάτω. Πολέμα ρε, εγώ δεν λέω ότι θα βγεις πέρα πάντα, μπορεί και να σε φάνε, αλλά εσύ πολέμα, μη μου παραιτήσει. Και μου λες δεν βαριέσαι, ας την πολέψουμε τώρα, θα μας διορίσει το παιδί. Όχι ρε γαμώτη, μην το κάνεις. Μα εδώ όλοι οι Έλληνες αυτό πάνε να μου διορίσει τα παιδιά του. Τότε όλοι οι Έλληνες καλά να παθαίνουν όσα παθαίνουν. Αν όλοι οι Έλληνες το κάνουν, τότε όλοι οι Έλληνες καλά να το παθαίνουν. Όλοι οι Έλληνες. Ναι, δεν το κάνουν όλοι οι Άγγλοι. Δηλαδή ένα 95% ψηφίζουν και από τον βολευτή του ή τον υπουργό για το μέσο να διορίσουν κάποιον. Τότε ζήτω λοιπόν, καλά τους κάνει ο υπουργός. Σίγουρα κράτος του βεβαίως. Έτσι είναι η Ελλάδα. Καλά να τους κάνει. Έτσι είναι η Ελλάδα μας. Με το ροσφέτη. Με ρωτάς λοιπόν την απάντηση, την απόκριση, την άλλη λύση. Πολέμα μόνος σου και κατάφερε ό,τι μπορείς. Και μη φαντάζεσαι ότι μπορείς να πολεμάς με άλλους. Εκεί είναι το κλειδί. Να κάνει ο καθένας τέλεια εκείνο που είναι, σε όποιο επάγγελμα, σε όποια δουλειά, είτε μαραγκός, είτε δάσκαλος, είτε συνεργατής αυτοκινήτων, είτε οδηγός, είτε οτιδήποτε, είτε καφετζής, να τον κάνει καλά τον καφέ. Δεν είπαμε να το δώσει φθηνότερα, καλά όμως να τον κάνει. Ό,τι είναι ο καθένας να το κάνει όσο μπορεί καλά, όσο καλά θα έπρεπε να είναι, αν η ζωή ήταν τέλεια. Δυστυχώς κύριε Αποστολή. Και θα δεις τότε, άμα δεν υπάρχουν, τότε θα μείνετε στην κόλαση της ζωής που δεν υπάρχουν. Εάν όμως δεν παλέψετε να υπάρξουν όλοι ένας, τότε η ζωή δεν θα αλλάξει. Δεν την αλλάζει η πολιτική τη ζωή, όπως δεν άλλαξε την παιδεία των παιδιών σας. Αν τα παιδιά σας δεν διαβάσουν, δεν παραδεχτούν ότι θα βιδωθούν σε μια καρέκλα, θα είναι ήλιος έξω, θα δείχνει τηλεόραση αηδίες, ποδόσφαιρο, θα δείχνει, αλλά θα κάνουν να διαβάζουν αργά, σωστά, να γράφουν αργά, σωστά, να μελετάνε σωστά βιβλία. Αν δεν το πάρουν απόφαση, τενεκέδες θα γίνουν και για να ζήσουν θα γίνουν απατεώνες σαν τους άλλους και η ζωή δεν θα αλλάξει. Κοιτάξτε, κάντε αυτό, έχετε πολλή δουλειά να κάνετε. Στο σπίτι σας μέσα έχετε να κάνετε δουλειά, στο φίλο σας, στη μικρή κοινωνία που ζείτε, στη δουλειά που κάνετε. Είναι πολλή η δουλειά που έχετε να κάνετε για να σας μένει καιρός για τρίχες, για ψήφους, για συνδικαλισμούς, για τούτο, για εκείνο, για συζητήσεις. Ας κάνει ο καθένας ό,τι σωστό νομίζει με δικό του μυαλό και κρίση. Πρώτα στο δικό του προσωπικό μικρό χώρο, τον οικογενειακό και των φίλων του και της κοινωνίας μικρής που ζει. Κάντε κάτι όσο μπορείτε το σωστό, παλεύοντας, και θα δείτε ότι σιγά σιγά η ζωή θα αλλάζει. Δεν αλλάζει η ζωή από πάνω, από κάτω αλλάζει η ζωή. Δεν αλλάζει από πάνω. Το από πάνω δεν νοιάζεται να την αλλάξει, νοιάζεται να στέκει από πάνω, παρασταίνοντας πως ενδιαφέρεται να την αλλάξει. Το ξέρετε αυτό που σας λέω, το έχετε βρει.